Βλέπεις παντού Korean skincare στο TikTok, αλλά δεν ξέρεις τι βρίσκεται πίσω από κάθε hype? Είμαι η Λαβέρνα και σήμερα θα βαθμολογήσω 4 viral Korean beauty προϊόντα. Πρώτο προϊόν, το Snail Essence από την Causeray. Έχει 96% εκκρίσεις σαλικαριού. Είναι κατάλληλο για μεικτό ή ερεθισμένο δέρμα, αλλά όχι για ακμή σε έξαρση. Το βαθμολογώ με 8 στα 10, διότι είναι ποιοτικό, αλλά όχι θαυματουργό. Δεύτερο προϊόν, το Essence Water από την εταιρεία Beauty of Joseon. Είναι αντιοξυδοτικό, δίνει φωτεινότητα και ομοιομορφία. Ιδανικό για το πρωί, κάτω από την ενυδατική. Το βαθμολογώ με 8,5 στα 10. Θέλει σταθερή χρήση και είναι ένα εξαιρετικό toner essence. Επόμενο προϊόν, το Glass Skin Duo Elixir από την εταιρεία Kimoko. Είναι συνδυασμός κρέμας και ορού με νιασιναμίδι και ιαλουρονικό οξύ και βελτιώνει τη σφριγιλότητα και την ελαστικότητα του δέρματος. Το βαθμολογώ με 9,5 στα 10, διότι προσαρμόζεται σε κάθε τύπο επιδερμίδας. Και τέταρτο προϊόν, το Propolis Light Ampoule από την εταιρεία Causeray. Με 83% εκχύλισμα πρόπολης είναι ιδανικό για ήπια ακμή. Χρειάζεται ελάχιστη ποσότητα, μιας και η υφή του είναι πλούσια. Το βαθμολογώ με 8,8 στα 10, διότι είναι δραστικό, αλλά δεν είναι για πολύ λιπαρές επιδερμίδες. Ραντεβού στο επόμενο Key Pharmacy Viral Product Review μας.